Καλημέρα και από μένα, αφού ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε να κάνω ένα μίνι απολογισμό, γιατί είμαστε ακριβώς στο τέλος της θητείας μου ως πρόεδρος του νομικού προσώπου Φιλιππίδης. Μια θέση που είχα την τιμή να έχω μετά από την πρόσκληση του Δήμαρχου μας, του Βασίλειου Βυσεκίδη. Και τον ευχαριστώ για αυτό. Θέλω να πω λοιπόν ότι ξεκινήσαν όλα το Σεπτέμβριο του 2014. Ανέλαβα πρόεδρος στο νομικό πρόσωπο. Μπορώ να σας πω ότι ήταν η πρώτη φορά που ασχολιόμουν έτσι με τα κοινά του Δήμου. Και ήταν για μένα μια, ας το πω, όχι περιέργεια, ένα κίνητρο για να μπορέσω να κάνω κάτι διαφορετικό στη ζωή μου. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να επισκεφτώ όλες τις δομές. Πάω λοιπόν πρώτα στο κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, στο λεγόμενο ΚΔΑ, που απασχολεί μικρά παιδάκια τις ώρες μετά το σχολείο. Όταν πάω λοιπόν εκεί ήταν περίπου 3 μέρες πριν ξεκινήσει η σεζόν. Βλέπω εκεί τα κορίτσια, με προεξέπουσα τη Μαρία τη Στεφανάκη, να έχουν πάρει πετέξ και σουγκάρια και κουμπάδες και να προσπαθούν να καθαρίσουν τους τοίχους. Λέω, ρε κορίτσια, τι κάνετε εδώ? Μου λένε, δυστυχώς δεν μπορούμε να βάφουμε το σχολείο και αναγκαστικά πρέπει να τα καθαρίσουμε εμείς μόνοι μας. Περιττό να σας πω ότι εξεπλάγει, γιατί δεν περίμενα σαν πρώτη εικόνα να δω κάτι τέτοιο. Εννοείται ότι την επόμενη μέρα, επειδή ξέρω πολύ λειτουργεί το δημόσιο, φρόντισα έτσι ώστε να μπορούν να βαφτούν οι τοίχοι με τον δικό μου τρόπο και έτσι ξεκίνησε η θητεία. Προσπάθησα την πρώτη στιγμή να μπορέσω να αφήσω ένα λιθαράκι πριν να αφήσω αυτό το πόστο. Θα σας πω έτσι επιγραμματικά ορισμένα πράγματα. Μεταφέραμε καταρχήν το καπί εδώ της Ραφίνας, που ξέρετε όλοι σε τι χώρο ήταν και σε τι χώρο ήρθε. Θεωρώ ότι η επιλογή ήταν πάρα πολύ καλή, γιατί ήρθαμε σε ένα πιο φιλόξενο, πιο ζεστό και πιο άνετο περιβάλλον. Καταφέραμε σε αυτό το χώρο εδώ να φτιάξουμε, μάλλον να λειτουργήσουμε πιο σωστά, μια πολύ όμορφη χοροδία που πια έχει γίνει καλλιτεχνικό γεγονός για πολλά θέματα και είναι κοντά μας από κρυές, Χριστούγεννα, για πολλά θέματα, το καλοκαίρι. Και συγχρόνως καταφέραμε και μεταφέραμε και το καφί Πικερμίου από ένα χώρο ο οποίος θεωρώ ότι δεν ήταν ούτε ζεστός ούτε φιλόξενος, σε ένα τελείως διαφορετικό χώρο, πολύ πιο μεγάλο και εκεί και πολύ πιο άνετο, πιο φιλόξενο. Καταφέραμε στο κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, στο ΚΔΑ, μετά από αυτό που είδαμε, ξέχωρα από τους τύπους που σας είπα, βάζαν όλοι οι θάλαμοι νερά από την σκεπή. Κάναμε μια μόνωση που είχε να γίνει από τότε που είχε δημιουργηθεί. Μου είπε η κυρία Στεφανάκη ότι υπάρχει πρόβλημα στο προαύλιο, είχαν βγει σίδερα, να καταλάβετε, από τα πετά, με αποτέλεσμα τα παιδιά να είναι επικίνδυνα να τραυματιστούν ανά πάσα στιγμή. Βάλαμε ένα πλαστικό τάπητα, ο οποίος υπάρχει μόνο στα γήπεδα τέννις, για να μπορούν τα παιδάκια να παίζουν πιο άνετα. Βάλαμε πολλά θεματικά από θέμα ψυχαγωγίας. Φτιάξαμε παιδικούς σταθμούς, στέγαστρα τα οποία ήταν έτοιμα να πέσουν, τις καινούργιες τουαλέτες, βάψαμε όλα τα κτίρια. Φτιάξαμε πολλά προβλήματα που είχαν είτε αποχετευτικά, είτε κλιματιστικά, είτε οτιδήποτε άλλο. Με όλα αυτά λοιπόν θέλω να σας πω ότι έγινε μια δουλειά στα 2,5 αυτά χρόνια που πιστεύω ότι είχαν πάρα πολλά χρόνια να γίνουν. Και δεν έγιναν γιατί εμείς ήμασταν οι πονηροί ή δεν ξέρω και εγώ τι. Πιστεύω ότι αν πας κάπου και έχεις όρεξη να κάνεις κάτι και δεν θέλεις να περάσεις απαρατήρητος, μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα. Θέλω καταρχήν στο τελείωμά μου να ευχαριστήσω πάνω απ' όλα τη διευθύντριά μου, την Ευγενία την Καπριγιάννη, τη Μαρία τη Στεφανάκη, την Τάνια τη Γεωργιάδου, τη Μίνα τη Βαλατσού στο καφί εδώ, τον Τόλι το Πικουλίδη, την Ευτυχία και όλα τα παιδιά αυτά που ήταν δίπλα τους και καταφέραν πραγματικά, γιατί πάνω απ' όλα δεν είναι ούτε η τύχη ούτε η χώρη, είναι το ανθρώπινο δυναμικό να μπορεί να το επεξέλθει. Και θεωρώ ότι ευτυχώς έχουμε παιδιά που πάνω απ' όλα έχουν φιλότιμο και κάναν πάρα πολλά πράγματα. Να
ευχαριστήσω τον Αλέξη για τη δουλειά που έκανε και κάνει και θα συνεχίζει να κάνει εδώ με τα κορίτσια μας και όχι μόνο. Και τελειώνοντας, αφού καλέσω τον δήμαρχό μας, τον Βασίλη τον Πιστικίδη, να σας ευχαριστήσω για όλη τη συμπαράσταση και για το ότι συμμετέχετε ενεργά σε ό,τι και αν κάνουμε. Να είστε όλοι σας καλά.